καλώς τους, καλώς μας ήρθατε. Εδώ είναι η πρώτη μας καλεσμένη. Χαμογελαστή. Καλώς μου ήρθες. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ που αποδέχτηκες την πρόσκληση και είσαι εδώ μπροστά στις κάμερες, στην τηλεόραση, να μιλήσεις για ένα κεφάλαιο της ζωής σου, το οποίο δεν ξέρω αν έχει κλείσει και αν κλείνει ποτέ. Και να μιλήσεις με το πρόσωπό σου και να μοιραστείς μαζί μας αυτή την εμπειρία με τον καρκίνο. Ναι. Νομίζω ότι είναι καλό να μοιράζεσαι τέτοιες εμπειρίες και είναι καλό να σε ακούνε άνθρωποι οι οποίοι προφανώς μπορεί να περνάνε κάτι αντίστοιχο και να μπορούν να εμπνευστούν, να νιώσουν ότι υπάρχει και μία άλλη πλευρά σε όλο αυτό που ονομάζουμε καρκίνος και ότι έχουμε ξεπεράσει πλέον το ταμπού. Ξέρεις, παλιότερα λέγαμε «Αυτή είναι, έχει καρκίνο, πω, τι λες». Δεν νομίζω ότι λέγαμε καν καρκίνο, λέγαμε ναι. «Έχει το κακό». Και τι παλιότερα, ακόμα και τώρα, Ειρήνη, ακόμα και τώρα διστάζουμε να πούμε τη λέξη καρκίνος. Κοίταξε, θα σου πω για μένα. Εγώ δεν τολμούσα να το πω η ίδια. Δηλαδή, ναι. Το είχα στο μυαλό μου κάπως πολύ τεράστιο, κάτι πολύ τρομακτικό, κάτι πολύ φοβερό, ένα θηρίο, κάτι πολύ θεριό, ένα θεριό, αυτό. Οπότε, για κάποιο λόγο λοιπόν, προφανώς έπρεπε να το αντιμετωπίσω, να το απομυθοποιήσω και να δω τι έχει να μου μάθει όλο αυτό που πέρασα. Αυτό το λες τώρα, ναι. Έχοντας περάσει τη διαδικασία της θεραπείας και έχοντας και ένα εύλογο ασφαλές διάστημα μεταξύ του τέλους των θεραπείων και σήμερα που μπορείς να αισθάνεσαι ασφαλής με την όλη διαδικασία. Από την πρώτη στιγμή ένιωσες ότι έκανες αυτή τη σκέψη για να δω τι έχει να μου μάθει ή κατέρευσες, φοβήθηκες? Βέβαια. Όχι βέβαια, είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα. Σαφώς και φοβήθηκα. Σαφώς και έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου, γιατί είμαι νέα, έχω δύο παιδάκια, έχω σύζυγο, έχω ζωή. Έχω όλη τη ζωή μπροστά μου δηλαδή και καταλαβαίνεις ότι κάτι τέτοιο σε βγάζει λίγο έξω από το... από το όνειρο και το σχέδιο το όνειρο, που είχες μπράβο, από το για όνειρο, την επόμενη μέρα. Από το όνειρο, λες τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Απλά είναι μία μάχη που πρέπει να δώσεις. Πρέπει να αποφασίσεις πώς θες να τη δώσεις. Και νομίζω... Τι επιλογές έχεις? Οι επιλογές νομίζω ότι είναι δύο. Ή να αποφασίσεις ότι εσύ είσαι πιο δυνατός από αυτό και να το παλέψεις και να το νικήσεις. Και το άλλο είναι να αποδεχτείς τη μοίρα σου και να πεις... Παραδίνομαι σε αυτό που μου παραδίνομαι, συμβαίνει. Ναι, το φοβάμαι και να θρέφεις μία κατάσταση και ένα θρύο. Γιατί ξέρεις, ο καρκίνος... Έχω ξαναπεί ότι είναι ένα θεριό και τρέφεται με φόβο. Όσο πιο πολύ φοβάσαι, τόσο πιο πολύ θεριεύει. Εγώ το πέρασα, ήμουν τυχερή γιατί είχα τους δικούς μου ανθρώπους δίπλα μου, είχα στήριξη και μέσα από όλο αυτό επέλεξα να το αντιμετωπίσω και να το απομυθοποιήσω. Να πω ότι όλο αυτό έχει να μου δείξει κάτι, να μου μάθει κάτι και ότι εγώ είμαι πιο δυνατή από αυτό και ότι θα το ξεπεράσω και ότι δεν θα το ταΐσω άλλο φόβο και ότι δεν θα το βάλω κάτω. Τι σε ενδυνάμωσε να πεις ότι εγώ άλλο φόβο δεν θα το ταΐσω αυτό το θεριό? Οι άνθρωποι σου που ήταν δίπλα σου και σε στήριζαν, κάποιο κλικ που έγινε μέσα στο μυαλό σου? Ναι. Κοίταξε, είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Σε πρώτη φάση είναι οι άνθρωποι, είναι πολύ βασικό. Ναι. Για μένα πάνω απ' όλα είναι οι άνθρωποι. Όμως, είσαι μόνος σου, όπως και να έχει. Οπότε είναι μια απόφαση που πρέπει να πάρεις εσύ με τον εαυτό σου. Οπότε ήρθα και εγώ αντιμέτωπη με αυτή την απόφαση. Είπα, όχι, δεν θα στην κάνω τη χάρη. Είμαι δυνατή, θα το παλέψω και θα το νικήσω, θα το ξεπεράσω. Γιατί ξέρεις, είναι λίγο και πώς θα το, πώς θέλεις εσύ να το, να το αντιμετωπίσεις, να το δεις. Και να ναι. Το αντιληφθείς. Εγώ το είδα σαν δώρο. Εγώ είπα ότι αυτό το πράγμα ήρθε γιατί
έχω κάτι να μάθω από αυτό. Ξύπνησα από το όνειρο, όπως λες, mm-hmm. ναι. Και είδα ότι υπήρχαν πράγματα στη ζωή μου πολύ σημαντικά που απλά δεν τα έβλεπα. Τι εννοείς? Απλά πραγματάκια. Από το καφέ μου, ας πούμε, που θα φτιάξω το πρωί. Mm. Από το χαμόγελο του γιού μου την ώρα που θα τον ξυπνήσω για να πάει στο σχολείο. Από την αγκαλιά της κόρης μου πριν την καληνύχτα. Που τα ζούσα μεν, αλλά ξέρεις... Δεν έμπαιναν τόσο βαθιά μέσα σου. Ναι, τώρα ζω τη κάθε στιγμή και τη βιώνω. Είναι αυτό, ότι απλά δεν περνάει η στιγμή. Μπαίνει μέσα μου στο πετσί. Είσαι παρούσα. Είμαι παρούσα, ναι. Είμαι συνειδητή. Είμαι συνειδητή 100%. Περπατάω και αναπνέω το οξυγόνο και λέω ευχαριστώ, γιατί ξημερώνει μια νέα μέρα. Είναι ευλογία. Είναι... Δεν σε παρασύρει η καθημερινότητα. Και βέβαια. Γιατί σίγουρα προβλήματα υπάρχουν. Και εσύ θα έχεις προβλήματα και από χίλιες δυο πλευρές της ζωής σου. Εκεί πώς καταφέρνεις να επανέρχεσαι πάλι στο κέντρο σου? Λέω stop. Mm. Λέω ένα stop. Ευτυχώς έχω καλούς δασκάλους. οπότε όταν με πιάνει λίγο έτσι, λέω stop και κάνω λίγο ένα flashback. Κάνω στροφή λίγο προς τα μέσα, οπότε προσπαθώ και εστιάζω στα θετικά. Όλο αυτό είναι ένα κομμάτι του χαρακτήρα σου, Ειρήνη. Είναι κάτι που το έχεις πάντα σαν άνθρωπος ή αποφάσισες να επενδύσεις σε σένα, αποφάσισες να εκπαιδεύσεις τον εαυτό σου να αρχίσει να αντιλαμβάνεται διαφορετικά τη ζωή και να εστιάζεις τα σημαντικά? Εγώ σου είπα ότι αυτό ήταν ένα δώρο. Και το δώρο που μου έκανε ήταν αυτό ακριβώς. Μετά από τον καρκίνο, επένδυσα σε μένα. Έκανα στροφή στο μέσα μου. Να. Άρχισα και διάβαζα, παρακολουθώ σεμινάρια. Επενδύω στην αυτοβελτίωσή μου και στην εξέλιξή μου. Και νομίζω ότι όλο αυτό μου έχει βγει σε πολύ καλό, γιατί καταρχήν είναι αυτό που σου λέω, ότι είμαι στο εδώ και τώρα, ζω τη στιγμή, την απολαμβάνω και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Δεν αφήνω να με καταπιεί καθημερινότητα αυτό. Την ελέγχω εγώ. Εγώ δημιουργώ τη ζωή μου. Εγώ ορίζω πώς θα κυλήσει η μέρα μου. Δεν αφήνω τα γεγονότα να με συνεπάρουν. Αυτό που λες είναι πολύ σπουδαίο. Ναι. Και είναι νομίζω το μυστικό της επιτυχίας. Στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας. Ναι. Όσο ζούσες τον καρκίνο, όσο έκανες τις θεραπείες, όσο ήσουν σε αυτή τη διαδικασία, ήσουν πάντα κάθε μέρα έτσι δυνατή? Γιατί ξέρεις, πάει το μυαλό μου και σε ανθρώπους που ενδεχομένως να είναι και μόνοι τους ή να μην είναι πολύ καλά με τις σχέσεις τους, με τους ανθρώπους που έχουν σχέσεις στη ζωή τους, είτε αυτή είναι η σύντροφή τους, είτε είναι τα παιδιά τους, είτε γενικά είναι η οικογένεια και το περιβάλλον τους. Δηλαδή ζουν σε ένα μοναχικό βίο, που μπορεί και οικονομικά να είναι πάρα πολύ δύσκολα, όλο αυτό να τους πηγαίνει πίσω και όλη τους την υπόλοιπη ζωή, να μην έχουν από πού να ανασύρουν δυνάμεις και να πούν ότι στο βαθμό που μου αναλογεί, εγώ θα το παλέψω. Ναι, αλλά πρέπει να βρουν κάτι από το οποίο να αντλήσουν δύναμη. Εγώ μέσα σε όλο αυτό, παράδειγμα, πήρα πολύ μεγάλη δύναμη και από την πίστη. Την πίστη μου στο Θεό, για παράδειγμα. Πριν είχες μια τέτοια σχέση με τον Θεό? Ναι, απλά όχι τόσο στενή, ας το πούμε. Επέλεξα κάθε Κυριακή, πριν τις χημειοθεραπείες, να πηγαίνω και να μεταλαμβάνω. Ένιωθα ότι με κάποιο τρόπο αυτό όλο με θωράκιζε. Έπινα αγιασμό. Έδωσα εκεί, ας πούμε, θεώρησα ότι αυτό είναι η ασπίδα που με προστάτευε από τη χημεία που έμπαινε στον οργανισμό μου. Και πραγματικά, να σου πω κάτι, ίσως με βοήθησε τόσο πολύ, τόσο πολύ, που έκανα τις χημειοθεραπείες και πραγματικά, αν κάποιος δεν το ήξερε, ίσως και δεν μπορούσε να το αντιληφθεί ότι έκανα χημειοθεραπείες εκείνη την περίοδο. Δεν φαινόταν εννοεί στην εμφάνισή Ναι, γιατί είχα πει ότι εγώ επιλέγω να το αντιμετωπίσω έτσι. Πήγαινα στο νοσοκομείο, αφού είχα κάνει όλα αυτά, επέλεγα να ήμουν με ανθρώπους που είχαν την ίδια νοοτροπία και την ίδια φιλοσοφία ως το πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Είχα απομακρύνει δηλαδή οτιδήποτε, οποιονδήποτε είχε μου μετέφερε το άγχος και την... Την κυρίευε ο φόβος. Ναι. Και μέσα από αυτές όλες τις επιλογές είχα καταφέρει να πηγαίνω στο νοσοκομείο
και να κάνω τις θεραπείες και να μαζεύεται τόσος κόσμος στο δωμάτιο και να περνάμε υπέροχα. Σχεδόν καλά. Ναι, σχεδόν καλά. Θα τολμήσω να το πω, σχεδόν καλά. Δηλαδή, ναι. Περνούσαν από το δωμάτιο έξω και λέγανε τώρα αυτοί κάνουν θεραπείες, γιατί θα λέγαμε τις βλακίες μας με όσο και... Και δεν σου κρύβω και τις ανακατοσούρες μου είχα και όλες τις ναυτίες, ναι, τα πάντα. Αλλά είναι πώς επιλέγεις. Επιλέγω να εστιάζω στα θετικά. Επιλέγω να εστιάζω στα όμορφα. Όσο σκεφτόμουν ότι, ξέρεις, υπάρχει κάτι και υποβόσκει μέσα μου, τόσο το γιγαντώνω. Όχι. Ναι. Λέω stop. Εστιάζω σε αυτό που θα με κάνει να νιώθω καλά. Δύσκολες στιγμές είχες μέσα σε όλη αυτή την πορεία. Και πισωγυρίσματα. Δύσκολες στιγμές είχα. Είχα για... να σου πω, όταν ας πούμε, έμαθα ότι... Όταν βγήκε η βιοψία μου και έμαθα ότι είχε πάει και σε λεμφαδένες. Γιατί, ξέρεις, εγώ προέρχομαι... Μέσα στην οικογένειά μου, τέλος πάντων, είχαμε βιώσει απώλειες λόγω του καρκίνου. Οπότε το είχα... Κάπου στην άκρη του μυαλού σου. Ναι. Τόσο πολύ δηλαδή, φοβόμουν τόσο πολύ τον καρκίνο που νομίζω ότι μπορεί και με κάποιο τρόπο να το προκάλεσα κιόλα σε μένα για να το βιώσω και να το ξεπεράσω. Δηλαδή, ξέρεις, είναι και λίγο... ξέρεις, ό,τι φωλιάζει μέσα μας, ό,τι φωλιάζει, είτε καλό είτε κακό, όσο το αφήνεις εκεί, αυτό φουντώνει και παίρνει μια μορφή κάποια στιγμή. Είτε θα είναι καλή, είτε θα είναι κακή. Μπράβο. Εσύ έκανες τακτικό έλεγχο, ψαχνώσουν συνεχώς, έκανες εξετάσεις σου. Εγώ έκανα τακτικό έλεγχο και είναι κάτι που θα ήθελα να παρακαλέσω όλες τις κοπέλες που μας βλέπουν να κάνουν, να κάνουν αυτό το δώρο στον εαυτό τους και να μην αφήνουν, να μην περνάει καιρός και να λένε εντάξει δεν πειράζει, θα το κάνω τον άλλο μήνα γιατί ο άλλος μήνας γίνεται 2 μήνες, 3 μήνες. Και περνάει έτσι ο καιρός και το κακό μπορεί να γίνει από τη μία στιγμή στην άλλη. Έτσι. Εγώ έκανα τους ελέγχους μου και μάλιστα δεν σου κρύβω ότι το ανακάλυψα. Και είχα πάει σε γιατρό και ο γιατρός μου είπε ότι δεν είναι τίποτα. Είχα κάνει εξετάσεις, είχα κάνει πέριχο. Σου κόστησε χρόνο, σου κόστησε... 9 μήνες. Εννέα μήνες. 9 μήνες μου κόστησε και πάντα στο κεφάλι μου μέσα, ό,τι και να μου λένε, εγώ δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό μου ότι μπορεί σε αυτούς 9 μήνες να έγινε η μετάσταση στους λεμφαδένες, που εγώ αυτό φοβόμουν, ας πούμε. Πώς ανακάλυψες, πώς από τη λάθος διάγνωση πήγες στη σωστή? Θα σου πω. Εγώ πήγα και έκανα λοιπόν όλο τον απαραίτητο έλεγχο, γιατί ψηλάφιζα κάτι. Έπιανα δηλαδή εγώ κάτι, πήγα, έκανα έναν υπέρηχο, πήγα σε έναν γιατρό μαστού και μου είπε ότι δεν είναι τίποτα να το αφήσω. Και στον υπέρηχο το ίδιο μου είπανε και ο γιατρός ο ίδιος που μου το ψηλάφισε, μου λέει δεν είναι τίποτα, είναι μορφολογικό, μην απασχοληθείς. Άστο και το παρακολουθούμε. Άστο, κάνε κάποια στιγμή μία μαστογραφία, ούτε καν ας πούμε να κάνεις μία βιοψία, κάτι να το ψάξεις. Οπότε κι εγώ άκουσα και αυτό που ήθελα να ακούσω, ξέρεις. Ναι, σου κατέβαινε σε όλους τους φόβους, δεν έχεις τίποτα, προχώρα. Εντάξει, είμαι μια χαρά, οπότε και επαναπαύτηκα. Όμως, μέσα μου μέτρωγε. Γιατί ένιωθα ότι κάτι δεν πάει καλά. Το ένστικτό σου κάτι σου λέγε. Το ένστικτό μου κάτι μου λέγε, η καρδιά μου μου λέγε ότι κάτι δεν είναι καλά, κάτι δεν πάει καλά. Και έτσι αποφάσισα, πριν περάσει ο καιρός που μου είπε να κάνω, να πάω να κάνω πανέλεγχο. Και έκανα μαστογραφία και εκεί βρήκα ότι τελικά δεν είναι τόσο αθώο αυτό που είχα. Mm-hmm. Και άλλη μια συμβουλή που θέλω να δώσω στις κοπέλες που μου να ακούνε την καρδιά τους. Εσείς ξέρετε καλύτερα από τον καθένα τι συμβαίνει μέσα σας. Να ακούτε το ένστικτό σας. Η καρδιά δεν κάνει ποτέ λάθος. Έχουμε πια καταντήσει να εκλογικεύουμε τα πάντα, να βάζουμε ταμπέλες, να βάζουμε τις πεπιθήσεις μας μπροστά και να αφήνουμε το συναίσθημα και την καρδιά και να κυριεύει λογική. Δεν είναι μόνο η λογική. Mm-hmm. Να ακούμε πάντα την καρδιά μας. Εσύ άκουσες τη φωνούλα μέσα. Εγώ την άκουσα τη φωνούλα. Ευτυχώς την άκουσα τη φωνούλα και πήγα. Θα μπορούσα να είχα πάει νωρίτερα. Είναι οκ. Ίσως έπρεπε να το περάσω όλο αυτό. Έπρεπε να το βιώσω και αυτό. Οκ. Μια χαρά είναι. Και έτσι μπήκα στη διαδικασία να κάνω μετά όλη αυτή τη διαδικασία να βρω
χειρουργία, ναι, θεραπείες. Να όλη την υπόλοιπη πορεία. Και επίσης πολύ βασικό να πω επίσης, είναι και οι γιατροί που επιλέγεις σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί, ξέρεις, είναι άνθρωποι οι οποίοι από εδώ και πέρα, από εκείνη τη στιγμή και πέρα, θα είναι μέσα στη ζωή σου για πάντα. Άρα. Για πάντα. Άρα πάλι πρέπει να ακούσεις την καρδιά σου. Εγώ πήγα σε γιατρούς, διάφορους, γιατί όπως καταλαβαίνεις, μετά όποιος καεί με το χυλό, φυσάει και το γιαούρτι. Μετά το τσεκάρεις 15 φορές, ακριβώς. Για να είσαι σίγουρος. Οπότε αφού έκανα όλους του, έκανα έτσι διάφορους, όλοι μου είπαν το ίδιο πράγμα. Όλοι. Το ίδιο πόρισμα, κορίτσι. Εννοείς η διάγνωση. Η διάγνωση ήταν... Και η θεραπεία που θα ακολουθηθεί. Ναι. Εγώ επέλεξα το γιατρό ο οποίος με αγκάλιασε και μου είπε «Ρινούλα, είμαστε μαζί σε αυτό». Εκεί εγώ ένιωσα ότι είναι ο άνθρωπός μου, ότι οι ζωές μας είναι συνυφασμένες και ότι αυτόν επιλέγω και εμπιστεύομαι τη ζωή μου σε αυτόν. Το ίδιο συνέβη και με τον ογκολόγο. Επίσης, ξέρεις, είναι και λίγο όλο αυτό το παιχνίδι του τρόμου που γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί εμείς είμαστε αδαείς, δεν ξέρουμε. Ακούγαμε για καρκίνο και το είχαμε έτσι λίγο... Πεθαίνει, έχει ρε παιδί εχθρός, μου, ναι. Πεθαίνει η κοπέλα, ο άνθρωπος πεθαίνει και δεν το ξέρει. Άπαξ και αρρωστήσεις από καρκίνο, τελείωσε. Δεν είναι έτσι. Πας στους γιατρούς, είχα πάει σε ογκολόγο και μου λέει πόσο χρονών είσαι, πόσους λεμφαδένες έχεις. Έχεις αυτή την πιθανότητα να ξανανοσήσεις, μου λένε. Θα κάνεις αυτό, δεν θα κάνεις εκείνο. Και με έπιασε, λέω, μέλουσε κρύος υδρότας και λέω, τι γίνεται τώρα. Που πολύ πιθανόν ο συγκεκριμένος επιστήμονας να είναι εξαιρετικός, να είναι ο καλύτερος, ας πούμε, του είναι κόσμου. Top. Αλλά εσύ δεν μπορούσες είναι να νιώσεις είναι άνετα τα μαζί του, είναι μαζί πάρα... της, δεν ξέρω αν είναι γυναίκα. Μαζί της. Ναι, είναι πάρα πολύ καλή επιστήμονας. Απλά εμένα αυτό δεν με κάλυπτε. Μπορεί κάποια άλλη κοπέλα αυτό να την καλύπτει. Να νιώσει καλά ακριβώς. Αυτό δεν είναι ότι αυτό που έκανε σε μένα fit θα κάνει σε οποιονδήποτε, αλλά άκουσα την καρδιά μου και εγώ είπα δεν θέλω να είμαι με κάποιον που θα μου μιλάει με στατιστικές και με πιθανότητες. Εγώ πήγα στο γιατρό μου, σε αυτόν που κατέληξα και μου είπε 50% τα φάρμακα και 50% η ψυχολογία. Θα το παλέψουμε? Και του είπα ναι, θα το παλέψουμε. Όσους έχω δίπλα μου θα το παλέψουμε. Και τον έχω δίπλα μου, τον παίρνω τηλέφωνο και το σηκώνει και μου λέει «Έλα, Ρινούλα». Mm-hmm. Αυτό είναι. Και αυτές τις επιλογές πρέπει να κάνουμε, γιατί οι άνθρωποι που έχουμε δίπλα μας δεν είναι τυχαίοι. Τους επιλέγουμε, όλους τους ανθρώπους. Και μετά από αυτό, εγώ αυτό στην ουσία έκανα. Επιλέγω να έχω ανθρώπους δίπλα μου, οι οποίοι μου καλύπτουν αυτή την ανάγκη. Πόσο άλλαξε η ζωή σου μετά από αυτό? Ίσως και πρακτικά, αλλά και μέσα σου. Καταρχήν δεν δουλεύω τις ίδιες ώρες. Δουλεύεις όμως. Δουλεύω. Έχεις δύο επιχειρήσεις να τρέξεις. Έχω δύο επιχειρήσεις. Τη δεύτερη όμως την έκανα αυτό. Μετά από αυτό. Γιατί σχετίζεται με είδη διατροφής και επειδή εγώ ζορίστηκα πολύ στο να βρίσκω όλα αυτά τα είδη που έψαχνα. Α, για να κάνεις καθαρή διατροφή και να ναι, και βοηθήσεις τον οργανισμό ναι, σου και με ναι, αυτόν ναι. τον τρόπο. Αποφάσισα να εμπλακώ και σε αυτό, γιατί. Γιατί ήθελα ο κόσμος να μάθει. Η δουλειά βγαίνει με λιγότερες ώρες. Η γη γυρίζει και χωρίς εμένα, Ανδριανή μου, γυρίζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η γη γυρίζει και χωρίς εμάς. Το θέμα είναι εμείς θέλουμε να είμαστε εδώ. Εγώ θέλω. Εγώ ήθελα, επέλεξα να είμαι και θα είμαι. Ποτέ δεν πέρασε άσχημη σκέψη από το μυαλό σου? Ναι, πέρασε. Πώς δεν πέρασε? Σαφώς και πέρασε. Σου είπα, είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι. Mm. Απλά είναι αυτό που εστιάζεις. Εστιάζω στα καλά. Σαφώς και πέρασε άσχημη στιγμή ότι μπορεί να ξαναέρθει. Ότι μπορεί να γίνει κάτι, να μην έχει περάσει όλο αυτό. Mm-hmm. Και κάνω ένα stop. Και λέω, όχι, είμαι καλά. Εγώ επιλέγω, είμαι καλά. Είμαι πολύ καλά και επιλέγω να ζω έτσι. Θα κάνω τους ελέγχους μου, γιατί πρέπει να τους κάνουμε. Και δεν λέω, πρέπει να είμαστε τυπικοί σε αυτό. Και στην πρόληψη και στο check-up και σε όλα. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ τυπικοί. Και στεναχωριέμαι με όλα αυτά που ακούω τώρα και με την πολιτεία. Και ήθελα να το αναφέρω με τις ιατρικές... Λόγω της πανδημίας. Ναι, και όλα αυτό. Δηλαδή,
η πολιτεία νομίζω ότι θα πρέπει να φροντίσει και τους ογκολογικούς ασθενείς. Γιατί αν σκεφτείς, περισσότερο κόστος έχει η θεραπεία από την πρόληψη. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό, ναι. Και εκεί όπου η πολιτεία δεν μπορεί να λειτουργήσει σωστά, δυστυχώς διαχρονικά δεν το κάνει σωστά, η ευθύνη είναι δική μας, πραγματικά δική μας, να φροντίσουμε τον εαυτό μας και να κάνουμε όλες αυτές τις κινήσεις που πρέπει να κάνουμε. Σωστά. Σε προληπτικό επίπεδο. Σωστά. Και σωστά. Από εκεί και πέρα φυσικά να φροντίσουμε τον εαυτό μας σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα. Pampering, ξέρεις, είναι αυτό. Να αγαπήσουμε τον εαυτό μας πάνω απ' όλα. Αυτό. Εγώ δηλαδή είναι αυτό που σου λέω, ότι πλέον ζω την κάθε στιγμή. Δεν θα κάνω ένα γρήγορο ντους, θα κάνω ένα μπάνιο. Δεν θα πιω ένα εσπρεσάκι, θα πιω τον καφέ μου. Είναι μικρά πραγματάκια, όμως είναι τόσο, τόσο όμορφα. Συμβαίνουν τόσα θαύματα καθημερινά που εγώ απλά δεν τα βλέπα. Θαύμα είναι, τι να σου πω, και ένα ωραίο ηλιοβασίλεμα. Και αυτό θαύμα είναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έρχεσαι κάθε Πέμπτη στις 10 να βγαίνεις 5 λεπτά, να τα λες αυτά που λες, που τα πιστεύεις και τα ζεις και γι' αυτό μας τα λες. Ναι, βεβαίως. Πας και αρχίζουμε και αλλάζουμε λίγο οπτική. Πρέπει να αλλάξουμε οπτική. Και πρέπει να ξέρουμε, να μάθουμε, γιατί ξέρεις, μας έχουν μεγαλώσει με άλλες πεπιθήσεις. Μη αυτό, μη το άλλο, μη εκείνο, μη το κάνεις αυτό. Τι θα πει ο κόσμος? Εσύ είσαι μόνος σου. Δεν σε ενδιαφέρει τι θα πει ο κόσμος. Κάνε αυτό που νομίζεις εσύ ότι είναι σωστό για σένα και τους ανθρώπους σου. Και αυτό είναι σίγουρα το καλύτερο και για τον κόσμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Την ευχή μου να έχεις που λένε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην επόμενη συνάντηση και με άλλα πολύ ωραία πράγματα εύχομαι. Βεβαίως. Θα μου δώσεις αφορμή, είμαι σίγουρη. Βεβαίως. Έχω πολλά στο μυαλό μου. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και σε πολύ λίγο επιστρέφουμε κοντά σας.